Αύριο θα είναι μια καινούργια μέρα. Και μεθαύριο γιατί μεθαύριο. Ποια είναι η κατάσταση που αντιμετωπίζετε καθημερινά τώρα? Απελπιστική. Απελπιστική. Έχουμε παιδιά, τα μπερδέψαμε σε τούτη δουλειά και το αποτέλεσμα κάθε μέρα μετανιώνω. Αλλά δεν θα τους περάσει. Εδώ γεννηθήκαμε, εδώ μεγαλώσαμε, εδώ μεγαλώνουν τα παιδιά μας και εδώ θα μείνουν. Πόσοι κτηνοτρόφοι είναι σήμερα? Δεν κάναμε και απόγραφη πόσοι έχουμε έρθει. Ο κόσμος είναι αρκετός και να σκεφτείτε ότι οι κτηνοτρόφοι είναι η χειρότερη περίοδο που μπορούν να πάνε να παρευρεθούν κάπου. Γεννούντα ζώα και αυτοί που ήρθανε είναι πάνω από λίγοι κτηνοτρόφους να το ματρέξει σήμερα. Έχει έρθει σε απελπιστική κατάσταση. Με τις αποζημιώσεις. Αποζημιώσεις. Θα. Το συγχωρεμένο του Παπαντρέου, το δημόσιο ήδη έχουν γίνει. Κι ας είναι δεξιοί. Να πούμε για το απροχώρητο της κατάστασης που είναι στον αγροτικό τομέα, στο κτηνοτροφικό, στη μελισσοκομεία. Σε όλα αυτά είναι πολύ δύσκολη κατάσταση, είναι θέμα επιβίωσης πλέον. Φτάσαμε εδώ διότι δεν μπορούμε να ζήσουμε πλέον. Έχουμε φτάσει σε σημείο να μην μπορούμε να ζούμε τις οικογένειές μας, να χρωστάμε παντού, να μην μας δίνουν πιστώσεις οι δικαιοτροφάδες. Οι επιδότησεις που μας δίνουν είναι μηδαμινές, οι οποίες δεν επαρκούν ούτε για να πληρώσουμε το ίδιο το κράτος. Αυτά που μας βάζουν δεν φτάνουν για να τα πάρουν πίσω. Όχι για αυτά να μπορέσουμε εμείς να κάνουμε παραγωγή. Η παραγωγή, το κόστος παραγωγής, οι επιδοτήσεις πρέπει να πάνε βάση παραγωγής. Να μην παίρνει κανένας επιδότηση αν δεν παράγει. Αν φέρνουν γάλα, αν φέρνουν κρέας, να πάρουν επιδότηση. Οι υπόλοιποι να μην πάρουν. Αν κάνουν οι αγρότες αυτό που πρέπει να κάνουν στη γη τους, να καλλιεργήσουν τη γη τους, να παράγουν, να πάρουν. Να μην παίρνει κανένας λεφτά με τα στρέμματα, με τα ζώα κατά κεφαλή, με τίποτα. Όλα είναι βάση τιμολογίων. Όχι εικονικών τιμολογίων όμως. Δεν υπάρχει άλλο. Έχουμε φτάσει εκεί που δεν πάει. Δεν πάει άλλο. Είμαι νέος, έχω 2 παιδιά. Τα παιδιά μου αυτή τη στιγμή είναι και τα 2 στο σχολείο. Υπάρχουν έξοδα που τα γνωρίζετε από προσωπική σας και όλος ο κόσμος γνωρίζει τα έξοδα που έχουμε ένα κόστος παραγωγής. Εμείς έχουμε 1 ευρώ στο γάλα και παίρνουμε 1,10. Έχουμε 1 ευρώ για να το παράγουμε και παίρνουμε 1,10. Τι θα πληρώσουμε? Το ΦΠΑ. Τους ζωοτροφάδες, το Μητσοτάκι. Ποιόνε. Μας μου βάλανε 2.500 ευρώ επιδότηση και μου πήρε 2.200 το ΦΠΑ. Με τα 300 ευρώ θα ζήσω το κοπάδι μου. Μας ζητάνε και κάτι καινούριο. Ξαφνικά μας ζητάνε ηλεκτρονικά τιμολόγια, τα δεχτήκαμε, ξεκινήσαμε και τα κόβαμε. Τώρα μας ζητάνε και ηλεκτρονικά δελτία διακίνησης των προϊόντων μας. Που στοιχείο που στα χωριά δεν έχουμε καν σήμα στο τηλέφωνο. Μας ζητάνε ηλεκτρονικά δελτία διακίνησης σε σημεία που δεν έχουμε καν τηλέφωνο, όχι ίντερνετ. Από αυτό πρέπει να εξαιρεθεί όλος ο αγροτικός κόσμος από τα ηλεκτρονικά δελτία διακίνησης. Δεν θέλουμε παράταση, θέλουμε εξαίρεση. Μας κόψανε χρήματα από τις επιδοτήσεις μας που πέρσι τα βοσκοτόπια μας και τα εκτάρια τα δήλωναν κριτικοί και δεν ξέρω ποιοι άλλοι. Και φέτος έχουμε πάρει την απάντηση ότι για μας δεν έφτασαν, ενώ μέχρι πέρσι τα έδιναν αλλού. Πού δεν πάει αυτή η κατάσταση? Έχουμε φτάσει στα όρια μας. Ένας άνθρωπος αυτή τη στιγμή με 100 ζώα παίρνει 1.500 ευρώ προκαταβολή βασικής ενιαίας ενίσχυσης και δίνει 150 ευρώ το μήνα μόνο στα ασφάλιστρα. Μόνο στα ασφάλιστρα. Το κόστος παραγωγής μας έχει εκτοξευθεί. Το νησί είναι καμένο από άκρη σε άκρη. Και αντί να μας ενισχύσουν παραπάνω, μας κόψαν και αυτά που μας δίνανε στους περισσότερους. Δεν πάει άλλο αυτή η κατάσταση. Το πράγμα πάει αλλού. Πάει σε τεχνητά κρέατα, σε σκόνες γάλατα και σε όλα αυτά που άμεση συνέπεια θα την έχετε όλοι σας. Όχι μόνο εμείς, όλοι σε λίγα χρόνια θα τρώτε τεχνητό κρέας και θα πηγαίνετε στο σούπερ μάρκετ και θα παίρνετε σκόνη και θα κάνετε γιαούρτι με τη σκόνη. Εκεί πάει το πράγμα. Αυτά ήθελα να πω. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, παιδιά, να αρχίσουμε. Ναι.
Εγώ εκπροσωπώ ένα μέρος των αγροτών του νησιού μας. Με γνωρίζετε όλοι, είμαι ο παλαιότερος θερμοκηπιοκαλλιεργητής στοιχείο. Λοιπόν παιδιά, η κατάσταση έχει φτάσει στο απροχώρητο. Ξεκινάω από τις επιδοτήσεις. Παίρναμε 1.700-1.800 ευρώ επιδότηση κάθε χρόνο και φέτο η επιδότηση, χωρίς να χρωστάω ούτε ένα σέντσι στον ΕΛΓΑ, είναι 21 ευρώ και 1 λεπτό. Αυτή είναι η επιδότηση που πήραμε φέτο εμείς. Το στρέμμα. Όχι, όλα μαζί. 21 ευρώ και 1 λεπτό. Αυτά πήρα εγώ. Όποιος θέλει να του ανοίξω το... Γιατί. Αυτό δεν το ξέρω. Πληρώναμε τους τραπέδες και πληρώναμε και τα πρόστιμα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αυτό πιστεύω εγώ. Έτσι. Πάμε παρακάτω. Σε εμάς τους παραγωγούς έχει γίνει φέτο ένα που δεν έχει ξαναγίνει ποτέ. Δηλαδή πρέπει μέσα στο χωράφι να έχω τον φοροτεχνικό και να μου κόβει δελτίο αποστολής, να πηγαίνω να πάρω τα πράγματά μου από το χωράφι, να τα πάω στο ηλεοτρυπείο. Δεν ξέρω αν καταλαβαίνετε. Τους φραπέδες και τον ένα και τον άλλο τους είχαν αλιπερτούς. Εμάς πάνε να μας δέσουν και μας δέσαν. Τι άλλο να σας πω, να πάμε και παρακάτω. Καήκαμε, τουλάχιστον εγώ κατακάηκα, ευτυχώς στο σπίτι μου το γλίτωσα. Τα θερμοκήπια τα δύο καήκανε. Περίφραξη η οποία είναι σε ένα στρέμμα 40, σε ένα χτήμα 40 στρεμμάτων, καταλαβαίνετε τι περίφραξη είναι και τι δαπάνη είναι. Ήρθαν να το δούμε και μου είπανε πόσο αγόρασα το σύρμα που έβαλα. Δηλαδή μόνο το σύρμα τους ενδιέφερε, δεν τους ενδιέφερε πώς μπήκανε αυτά τα πράγματα, ποιοι εργάτες τα βάλανε, τι έξοδα έγιναν, μόνο το σύρμα, πόσο έκανε το σύρμα. Είδαν τα θερμοκήπια καμένα. Μα το θερμοκήπιο δεν κάηκε τον άϊλο μόνο, κάηκαν οι ηλεκτρικές εγκαταστάσεις, κάηκαν τα αερόθερμα, κάηκαν οι θερμοστάτες, δεν τους ενδιαφέρει τίποτα. Βάση περιπτώσει, παιδιά, εγώ είμαι 75 χρονών και αυτούς τους αγώνες που κάνω και κατεβαίνω κάτω τους κάνω όχι για τα παιδιά μου, γιατί τα παιδιά μου δεν είναι... Δεν έχω κληρονόμους στην επιχείρησή μου. Το κάνω για τους νέους αγρότες, τα παιδιά που αυτοί πρέπει να ξεσηκωθούν και να μην κάθονται στους καναπέδες. Γιατί έχω μένει να είμαστε στους καναπέδες.